3 Απριλίου 1996. Το ημερολόγιο γράφει μια ημερομηνία που θα μείνει χαραγμένη για πάντα στη συλλογική μνήμη του ελληνικού αθλητισμού. Το επιβλητικό Άμστερνταμ Αρίνα είναι κατάμεστο. Ο Άγιαξ του Λουί Φαν Χαάλ, η καλύτερη ομάδα του κόσμου τότε, υποδέχεται τον Παναθηναϊκό στον πρώτο ημιτελικό του Champions League. Προβλέψεις καταδικαστικές για τους Έλληνες. Όμως, στο 87ο λεπτό, ο χρόνος παγώνει. Ο Γιώργος Δόνης ξεκινά μια κούρσα θρίλερ, διασχίζει το γήπεδο σαν σύμφωνας και πασάρει την κατάλληλη στιγμή. Εκεί, στο σωστό σημείο, την κατάλληλη στιγμή, βρίσκεται ο άνθρωπος με το νούμερο 9. Ο Κριστόφ Βαζέχα. Με μια κίνηση που διδάσκεται σε σεμινάρια, υποδέχεται την μπάλα και με ένα αριστοτεχνικό πλασέ τη στέλνει εκεί που ο Φάντερ Σάρ δεν θα μπορούσε να φτάσει ποτέ. Γκολ. Σιγή στο Άμστερνταμ, έκσταση στην Ελλάδα. Εκείνη τη στιγμή, ο Βαζέχα δεν σκόραρε απλά, έγινε αθάνατος. Αλλά για να φτάσουμε σε αυτή την κορυφή, πρέπει να πάμε πίσω. Πολύ πίσω. Στις ρίζες ενός παιδιού που έμελε να γίνει ο Χρήστος όλων των Ελλήνων. Τα πρώτα χρόνια στην Πολωνία, η ιστορία μας ξεκινά στο Κατοβίτσι της Πολωνίας, στις 17 Νοεμβρίου του 1964. Ο Κριστόφ μεγαλώνει σε μια χώρα που το ποδόσφαιρο είναι διέξοδος. Από μικρός δείχνει ότι έχει κάτι το διαφορετικό. Δεν είναι ο παίκτης που θα κάνει την περιττή ντρίμπλα, είναι ο παίκτης που ξέρει που θα πάει η μπάλα πριν καν ακουμπήσει το χόρτο. Η Ρούχ Χόρζοφ γίνεται το σπίτι του. Εκεί ανδρώνεται ποδοσφαιρικά. Το 1989 είναι η χρονιά σταθμός. Ο Βαζέχα οδηγεί τη Ρούχ στην κατάκτηση του πρωταθλήματος Πολωνίας, σημειώνοντας 24 γκολ. Είναι ο πρώτος σκόρερ της χώρας, ένας παίκτης που οι αμυντικοί φοβούνται να αντιμετωπίσουν. Τότε, οι κεραίες του Γιώργου Βαρδινογιάννη τον εντοπίζουν. Η καπετάνιος ήθελε έναν παίκτη που να μυρίζει τον γκολ. Και το βρήκε στο πρόσωπο αυτού του σοβαρού, λιγομίλητου Πολωνού. Η άφιξη στην Αθήνα, η αμφισβήτηση και η δικαίωση, Δεκέμβριος του 1989. Ο Κριστόφ προσγειώνεται στο παλιό αεροδρόμιο του Ελληνικού. Οι εφημερίδες της εποχής γράφουν για έναν ικανό σκόρερ, αλλά κανείς δεν μπορεί να φανταστεί το μέγεθος αυτού που πρόκειται να συμβεί. Η προσαρμογή του στην Ελλάδα δεν είναι εύκολη. Νέα γλώσσα, νέα κουλτούρα, διαφορετικό ποδόσφαιρο. Όμως ο Βαζέχα είχε ένα μυστικό όπλο, την εργατικότητά του. Στον ντεμπούτο του κόντρα στην ΑΕΚ δείχνει δείγματα, αλλά το πρώτο του γκολ έρχεται λίγες μέρες μετά κόντρα στον Απόλλωνα Αθηνών. Από εκείνη τη μέρα, η μηχανή δεν σταμάτησε ποτέ. 7 γκολ στους πρώτους του 21 αγώνες ήταν μόνο η προθέρμανση. Ο κόσμος του Παναθηναϊκού αρχίζει να καταλαβαίνει ότι αυτός ο παίκτης δεν είναι περαστικός. Είναι ο ηγέτης που έψαχναν. Η χρυσή συνεργασία με το Σαραβάκο, αν υπήρξε ένα δίδυμο που σημάδεψε τη δεκαετία του 90, αυτό ήταν το Σαραβάκος Βαζέχα. Ήταν η τέλεια χημεία. Η Μικρός, με την ταχύτητα και την τεχνική του και ο Κριστόφ με την εκτελεστική του δυνότητα. Μαζί διέλυσαν κάθε αμυντικό σύστημα. Το 1991, στον τελικό του κυπέλου κόντρα στον Αθηναϊκό, ο Βαζέχα δείχνει την κλάση του. Όμως η στιγμή που θα μείνει στην ιστορία είναι το 4-0 επί του Ολυμπιακού στο κύπελο. Ο Βαζέχα σκοράρει, πανηγυρίζει και γίνεται πλέον ο εφιάλτης των ερυθρολεύκων. Στα χρόνια που ακολούθησαν, ο Βαζέχα εξελίχθηκε σε έναν παίκτη ορχήστρα. Δεν περίμενε απλά την μπάλα στην περιοχή. Έβγαινε έξω, έσπαγε το παιχνίδι, έδινε assist. Τα πρωταθλήματα του 1990, του 1991, του 1995 και του 1996 έχουν την υπογραφή του. Κάθε φορά που ο Παναθηναϊκός χρειαζόταν ένα γκολ, ο Κριστόφ ήταν εκεί. Η ευρωπαϊκή καταξίωση, 1995-1996, φτάνουμε στη σεζόν όνειρο. 1995-1996, ο Παναθηναϊκός του Χουάν Ραμόν Ρότσα παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο της ιστορίας του. Ο Βαζέχα είναι στην καλύτερη φάση της καριέρας του. Στο Champions League, ο Πολωνός κάνει πράγματα και θαύματα. Σκοράρει κόντρα στην Πόρτο, διαλύει την άμυνα της Λέγια Βαρσοβίας με 2 γκολ στον προημιτελικό και μετά, το Άμστερνταμ. Εκείνο το γκολ δεν ήταν απλά μια νίκη. Ήταν η απόδειξη ότι ο Παναθηναϊκός ανήκε στην ελίτ της Ευρώπης. Ο Βαζέχα έγινε το πρόσωπο του συλλόγου διεθνώς. Ακόμα και σήμερα, αν ρωτήσεις έναν οπαδό του Άγιαξ ποιον παίκτη θυμάται από εκείνη την ομάδα, το όνομα του Βαζέχα θα είναι το πρώτο που θα πει. Τα ρεκόρ και η ταπεινότητα, τα χρόνια περνούσαν,
αλλά ο Βαζέχα έμενε ο ίδιος. Το 1998 ξεπερνά το ρεκόρ του θρυλικού Αντώνη Αντωνιάδη. Γίνεται ο πρώτος σκόρερ στην ιστορία του Παναθηναϊκού. Λίγο μετά, καταρρίπτει το ρεκόρ το 233 γκολ του Θωμά Μαύρου, γινόμενος ο κορυφαίος ξένος σκόρερ όλων των εποχών στην Ελλάδα. Παρά τη δόξα, ο Κριστόφ παρέμενε ο ίδιος άνθρωπος. Ποτέ δεν προκάλεσε, ποτέ δεν έκανε δηλώσεις που θα πρόσβαλαν τον αντίπαλο. Ήταν ο παίκτης που λάτρευαν οι συμπαίκτες του και σέβονταν οι εχθροί του. Στην προσωπική του ζωή, έγινε Έλληνας. Έμαθε τη γλώσσα, αγάπησε τον τόπο και ο κόσμος του ανταπέδωσε αυτή την αγάπη αποκαλώντας τον Χρήστο. Το τελευταίο αντίο, το 2004, ο Βαζέχα πλησιάζει τα 40. Η ταχύτητα μπορεί να είχε μειωθεί λίγο, αλλά η επαφή με τα δίχτυα παρέμενε η ίδια. Τη χρονιά εκείνη, ο Παναθηναϊκός κατακτά τον ντάμπλ. Ο Βαζέχα αποφασίζει ότι είναι η ώρα να σταματήσει. Στο τελευταίο του παιχνίδι στη Λεωφόρο, το γήπεδο σύεται. Χιλιάδες κόσμος κλαίει. Ο Κριστόφ κάνει το γύρο του θριάμβου, φανερά συγκινημένος. Αφήνει πίσω του 319 γκολ σε όλες τις διοργανώσεις. 244 γκολ στο πρωτάθλημα. 5 πρωταθλήματα, 5 κύπελα. Αλλά πάνω απ' όλα, αφήνει μια κληρονομιά ήθους. Δεν ήταν απλά ένα σκόρερ, ήταν ο επαγγελματίας πρότυπο. Επίλογος, σήμερα, ο Κριστόφ Βαζέχα παραμένει κοντά στο ποδόσφαιρο, αλλά κυρίως παραμένει στις καρδιές μας. Όταν οι παλιοί μιλούν στους νέους για τον Παναθηναϊκό, η ιστορία ξεκινά πάντα με ένα όνομα. Βαζέχα. Ο άνθρωπος που ήρθε από την Πολωνία για να μας διδάξει ότι το γκολ είναι τέχνη, η εργατικότητα είναι αρετή και η αγάπη για μια φανέλα μπορεί να κρατήσει μια ζωή. Κριστόφ Βαζέχα, για πάντα ο δικός μας μάγος. Ο Κριστόφ Βαζέχα δεν ήταν απλά ένα σκόρερ. Ήταν ο λόγος που μια ολόκληρη γενιά αγάπησε το ποδόσφαιρο για την αγνότητά του. Αν σας άγγιξε αυτή η ιστορία του Πολωνού θρύλου, δείξτε το με ένα like στο βίντεο. Είναι ο μόνος τρόπος να συνεχίσουμε να ζωντανεύουμε τις μεγαλύτερες στιγμές της αθλητικής μας ιστορίας. Κάντε εγγραφή, subscribe, στο κανάλι Athletic History και πατήστε το καμπανάκι, για να μην χάσετε το επόμενο μεγάλο αφιέρωμα που ετοιμάζουμε. Εσείς ποιον άλλον θρύλο των ελληνικών γηπέδων θέλετε να δείτε στην οθόνη σας? Γράψτε μας στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε αυτό το ταξίδι. Μέχρι το επόμενο, μείνετε συντονισμένοι στην ιστορία.